ότι είναι σημαντικό το γεγονός ότι αυτό το βραβείο ήρθε σε μία νίκη, σε ένα ντέρμπι στο Παναθηναϊκό? Πάντα είναι ωραία να παίρνεις τέτοια τώρα για μένα που είναι, αλλά όπως τα λες, έγινε σε ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι για μας. Ένα παιχνίδι, όπως είπαν τώρα τα παιδιά, ότι μας έβαλε ξανά στον δρόμο και μας έβαλε πάλι στην πεντάδα. Τώρα από εμάς είναι από την δουλειά μας και από αυτά να βγούμε στην play-off και να πετύχουμε το στόχο που έχουμε από την αρχή. Σας κάνουν πιο αισιόδοξους αυτές οι νίκες όταν επιτυχάνονται κοντά σε μεγάλες ομάδες? Κάθε παιχνίδι και κάθε νίκη είναι σημαντικό. Να κρατήσεις τέτοιο παιχνίδι και να κάνεις άλλες 5 και δεν θα ενδιαφέρει, μα δεν θα είναι καλό. Αλλά άμα κρατήσεις τέτοια παιχνίδι, σου δίνουν και πιο πολλή ψυχολογία, σου δίνουν δύναμη, σου δίνουν αρκετά πράγματα για να συνεχίσεις στον καλό δρόμο, να συνεχίσουμε την καλά. Και νομίζω, όπως τα λέω, νομίζω ότι στο τέλος θα πετύχουμε όλους τους στόχους που χρειάζομαι, που θέλουμε, γιατί εδώ κοιτάμε την ομάδα, δεν κοιτάμε προσωπικά, κοιτάμε την ομάδα και σαν οικογένεια που είμαστε βλέπουμε ότι όλοι είμαστε εδώ κοντά γύρω. Θέλουμε το καλύτερο για την ομάδα, έχουμε κάνει αρκετές καλές πράγματα τα τελευταία χρόνια και ελπίζουμε να συνεχίσουμε έτσι και να μεγαλώνουμε ακόμα πιο πολύ την ομάδα και να ανεβαίνουμε και άλλες ημέρες. Εσύ είπες ότι οι νίκες ανεβάζουν την ψυχολογία, σε έναν αθλητή ανεβάζουν την ψυχολογία με τα τρόπαια. Όπως σου είπα πριν ότι ήταν ένα άθλημα ομάδα που μόνο το στόχο την ομάδα μετράνε στον πόλο, αλλά για κάθε παίκτη τέτοια πράγματα, τέτοιες βραβείο, τέτοια τώρα που το λέω εγώ, είναι τα πιο όμορφα πράγματα που μπορεί να γίνει στην καριέρα μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.